αυτοκίνητο 4 τροχή, το περιοδικό 4 τροχή και ο Ιωνάς θα μας δείξει ποιο αυτοκίνητο είναι, τι μάρκα είναι αυτό το αυτοκίνητο. Μετά θα τα δούμε, Τώρα θα γράψουμε και μετά θα τα δούμε. Τι μάρκα είναι αυτό το αυτοκίνητο? Το N. Citroën, μπράβο. Αυτό? Το Toyota. Το Toyota Corolla. Λοιπόν, για να δούμε άλλα. Αυτό εδώ τι είναι αυτό? Το DEF. Mercedes, μπράβο. Μετά θα τα δούμε όλα. Μπεφέ. BMW. Ναι. Μπράβο. Μπεφέ. Η Ιωνάτα σε δώσα. Για να δούμε άλλο. Αυτό τι είναι αυτό? Άντι. Τόνα. Σαν ποιο μοιάζει αυτό το Audi, ποιο εννοώ? Δάτες. Ναι. Τόνα. Να δούμε άλλα τώρα. Τόνα. Αυτό τι είναι αυτό τώρα? Αυτό τι είναι αυτό? Αυτό τι είναι? Το Toyota. Μπράβο, παιδάκι. Τόνα. Ποιο θέλεις, το Toyota Corolla? Ναι. Για να δούμε άλλα τώρα. Τόνα. Αυτό τι είναι, να μου πεις αυτό εδώ? Αφανομνέο. Μπράβο, παιδάκι. Τόνα. Ναι, περίμενα, θα σου δείξω κι άλλα, μετά θα τα πάρουμε κι αυτά. Να δούμε άλλα. Η Ιωνά. Έχει ίδιο ο Ιώνας τέτοιο. Αυτό τι είναι αυτό εδώ? Τέας. Μπράβο, παιδάκι μου. Το Άγιο. Τώρα θα δει ο μπαμπάς άλλα. Αυτό Το τι είναι? Άγιο. Αυτό είναι Nissan. Τιτάν. Λοιπόν, για να δούμε άλλο. Το βουτάω. Τώρα να δούμε άλλο. Το Άγιο. Περίμενε. Αυτό εδώ. Αφανομνέο. Και αυτό? Αφανομνέο. Μπράβο, παιδάκι μου. Αυτό εδώ τι είναι αυτό? Το βουτάω. Σουμπάρου. Το τιτιτίου. Το τιτιτίου. Τιτίου μπατάσε το. Χάλασε. Ναι. Για να δούμε. Το N. Ναι. Citroën, πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Όντως. Μπαμπαμπα. Εσύ. Όντως. Όντως. Το N. Ναι. Αυτό? Ναι. Ρενό. Το N. Να δούμε ένα άλλο τώρα, να δούμε ένα άλλο. Το Toyota. Αυτό τι Το είναι? N. Αυτό τι είναι? Οπέι. Μπράβο. Αυτό τι είναι αυτό εδώ? Αν δεν το βλέπεις καλά. Τέας. Fiat είναι, Fiat. Πίας. Αφανομνέο. Μπράβο. Κάτσε. Αυτό, περίμενε, αυτό τι είναι εδώ? Αυτό εδώ τι είναι αυτό? Τέας. Μπράβο, ξέρω. Κάτσε, αυτά τι είναι, αυτά εδώ? Αυτά τα 4 τι είναι? Πώς. Ford, πολύ σωστά. Τόνα. Ναι. Τόνα. Πολύ σωστά. Ναι. Τι μάρκα είναι αυτό? Πώς. Πολύ σωστά. Τόνα. Ιωνά, πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Τόνα. Αυτό τι είναι? Πώς. Πολύ σωστά. Ναι. Πολύ σωστά. Τόνα. Ναι, Ιωνά, πολύ σωστά. Τόνα. Ναι, θα πάρουμε τέτοιο. Τέσσο. Τέτοιο. Αυτό τι είναι? Τέσσονα. Αυτό τι είναι? Αυτό τι μάρκα είναι αυτό? Τι είναι? Τι είναι αυτό? Έλα, πες τι είναι, βρε, αφού το ξέρεις. Πέφι. Τι είναι αυτό? Πίας. Τι λες, ρε? Τι είναι αυτό? Βοφ. Ναι, παιδάκι. Βοφ. Ναι. Εδώ να δούμε. Τέσσονα. Τέσσονα. Ναι, αυτό τι είναι αυτό? Ναι, νατό. Και αυτό εδώ, αυτό? Τέσσο. Το Toyota. Ναι, σωστά. Ναι, τόνα. Ναι, πάμε. Για να δούμε ένα άλλο. Τόνα. Αυτό ποιο είναι? Τόνα. Ναι. Τόνα. Αυτό τι είναι αυτό? Το N. Να. Αυτό εδώ, αυτό. Τι είναι? Το N. Αυτό, βρε, αυτό. Πώς. Ford, πολύ σωστά. Τόνα. Ιωνά, πολύ σωστά. Μπα. Όχι, Τόνα. Όχι πολύ σωστά, να μιλάω. Τι να λέω? Τόνα. Ο μπαμπάς να μιλάει πολύ σωστά. Τόνα.
Ναι. Τι να λέει ο μπαμπάς? Ετώ. Άμα δεν λέει ο μπαμπάς. Τόνα. Αν δεν λέει ο μπαμπάς πολύ σωστά, τι να λέει? Όντως. Όντως. Τόνα.